Ένα πολύ μικρό ποσοστό για να αλλάξει τη χώρα, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό για ένα κόμμα που δεν υπήρχε. Και ξέρεις, αν προσέξεις, γιατί εγώ δεν το είχα σκεφτεί, αλλά μου το είπε ένας ιστορικός, μου λέει, έχει ξαναγίνει κόμμα από το πουθενά. Ό,τι κόμμα υπήρξε, ας πάμε από τη μεταπολίτευση και μετά, ήταν ένα κόμμα των πολιτικών. Δηλαδή, κάποιος πολιτικός έκανε μια διάσπαση ή τέλος πάντων μάζευε κάποιους πολιτικούς από άλλα κόμματα και έκανε ένα καινούριο κόμμα. Το ποτάμι είναι ένα κόμμα από το πουθενά, από τις ανάγκες της κοινωνίας λέω εγώ, αλλά πάντως χωρίς κανένα κομματικό παρελθόν, κανένας έλεγχος του δεν ήταν σε πρώτη θέση σε κάποιο άλλο κόμμα, που ήρθε και με το καλημέρα ο κόσμος του είπε, έλα εδώ. Κατά ψέματα έπαιξε ρόλο ότι ο ιδρυτής του ουσιαστικά ήσουν εσύ. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ, αν ο Ντίνος Οσιωμόπουλος έλεγε θα κάνω εγώ ένα κόμμα. Ανυπάγια. Ακόμα χειρότερα γι' αυτό. Αλλά θέλω να πω ότι έπαιξε ρόλο και το δημοσιογραφικό σου παρελθόν. Έπαιξε ρόλο, δεν νομίζω ότι έπαιξε ρόλο η αναγνωσιμότητα. Δηλαδή ποια είναι το λέω. Αν έκανε ένα showman ένα κόμμα θα έπαιρνε ποσοστό σε μια δύσκολη περίοδο. Δεν είναι αυτό που ψήφισε ο κόσμος. Ψήφισε τη γνώση που έχει για τον Σταύρο. Δηλαδή, μου λένε κάποιοι μερικές φορές, και δεν νομίζω το λένε πάντα καλοπροαίρετα, ότι τι θέσεις έχεις, τι ξέρει για σένα ο κόσμος. Και λέω λοιπόν ότι για μένα ο κόσμος ξέρει πολύ περισσότερα από όσα ξέρει για τους άλλους πολιτικούς αρχηγούς. Η ατζέντα μου είναι γνωστή.